Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Ποιος είναι καλύτερος στο FIFA 16. Πάμε να ξεκινήσουμε. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε, αλλά πρωτού ξεκινήσουμε θα ήθελα να πω πως θα παίξουμε δύο παιχνίδια. Ένα στο γήπεδο του Παναθηναϊκού και ένα στο Ολυμπιακού. Ο πρώτος αγώνας θα διακριθεί στο γήπεδο του Παναθηναϊκού και πάμε να ξεκινήσουμε. Καταφέρουνε. Όχι, κακή σέντρα. Περνάμε μια πολύ καλή μπαλιά, αλλά ο Γκαρνός τα απαντάει. Το Παναθηναϊκός. Το πρώτο σουτ στο target, ο Ρομπέρτο απαντάει. Κόρνερ για τον Παναθηναϊκό. Μπορεί να πατήσει. Στο δοκάρι μπάλα, ευκαιρίες για τον Παναθηναϊκό να ανοίξουν το σκορ. Πάρει τον μπάλα, πασάρει μέσα. Το σουτ του Φουρτούνη, το φάουλ δεν δίνει πέραν το ρεφέρι, θα μπορούσε να ήταν. Ευκαιρίες για τον Ολυμπιακό. Δεν έχει κατεβεί κάποιος και... Όχι, ο Φουρτούνης δεν κρυβέται. Και ένα throw για τον Ολυμπιακό. Καλά μέσα. Δεν μπορεί να περάσει μέσα, όχι. Η μπάλα περνάει μέσα. Ο Φίλιππου το σουτ στα χέρια του Μαφύλακα. Πάει για πάσα. Θα μπορέσει ο Ολυμπιακός να αμυνθεί. Τα καταφέρνει, κλέβει την μπάλα. Η τρίπλα, όχι. Δεν πρέπει να έχει πασάρει. Φτέρησε το Παναθηναϊκό να ανοίξουν το σκορ. Το λάθος! Μπάλα πάνω από τα δοκάρια. Ο Παναθηναϊκός δεν μπορεί να σκοράρει με τίποτα. Μέσα στο Σέντρα για μέσα. Ο Φίλμπουργκ απαντάει με το 1-0. Από το πουθενά η αντεπίθεση του Ολυμπιακού καταλέγει την μπάλα στα δίχτυα. Εδώ πέρα ανεβαίνει ο Πάρντο, στέλνει σέντρα μέσα και από το πουθενά ο Φίλμπουργκ σκάει και το σκοράρει. Ένα ξερό μονοκόμματο ήταν. Και ο Ολυμπιακός απαντάει στην αρχή. So the first goal, it's 1-0. Και βρισκόμαστε στο δεύτερο μήχρονο. Ο Αντρέας Μπουχαλάκης καταλήγει στον πάγκο και μπαίνει μέσα ο Κομπιάστο. So the referee's happy and the second half gets underway. Σιώπας κυνηγάει, προσπαθεί ο Παναθηναϊκός να μπει στην αντεπίθεση. Κλέψει την μπάλα, αλλά όχι ο Φουρτούνης. Φουρτούνης, ευκαιρία. Φουρτούνης. Αυτό πες δεν ήταν η καλύτερη φάση για τον Ολυμπιακό για να σκοράρει ξανά. Ο Παναθηναϊκός είναι κλεισμένος. Το κρέμασμα προσπαθεί η μπάλα. Δεν μπορεί ο Παναθηναϊκός να σκοράρει. Ο Ολυμπιακός έχει πολύ δυνατή άμυνα. Κυνηγάνε, δυσρόλευκη. Η μπάλα στα δίχτυα στο γάμα. Καταφέρνει να σοφαρίσει ο Παναθηναϊκός από ένα πολύ καλό γκολ. Ο Παναθηναϊκός μένει το 1-1. Πάντως πιστεύω πως μπορεί κάποιος να κυριαρχήσει τον αγώνα. Θα μπει ένα γκολ, δεν γίνεται. Και στην αντεπίθεση κατευθείαν ο Ολυμπιακός. Ο Ολυμπιακός θα στείλει μια σέντρα μέσα, αλλά πάει για κόρνερ. Ολυμπιακός ευκαιρίες! Για λίγο. Για λίγο να καταφέρει ο Ολυμπιακός ο σκοράρει. Ο Ολυμπιακός έχει μπάλα. Ο
Ολυμπιακός μπορεί να πατήσει στο τελευταία λεπτά. Ναι, μπορεί να πατήσει, από ό,τι βλέπουμε εδώ πέρα, μια αντεπίθεση από το πουθενά. Περνάει τον αμυντικό. Ο Φίλιππ δεν καταφέρει να πετύχει την κεφαλιά. Ο Παναθηναϊκός κρατάει το 1-0, το 1-1. Όσο και να προσπαθεί να σκοράρει, δεν μπορεί. 2 λεπτά απομένουν για να δούμε τον ισοπαλία ή νίκη. Βέβαια, οι ομάδες δεν μπορούν να... Δεν πρέπει. Ο Ολυμπιακός πρέπει μια ισοπαλία, αλλά όχι. Στην αντεπίθεση ο Παναθηναϊκός. Ο Ρομπέρτο, μια επαγγελματικό save. Και κάπως έτσι ο πρώτος αγώνας ολοκληρώνεται. Το σκορ 1-1. Και τα αποτελέσματα πιστεύω πως είναι καλά. Ο αγώνας δεν έχει τελειώσει. Ο αγώνας θα λήξει ο πρώτος θα σκοράρει στον επόμενο γύρο, γιατί έχοντας το θέμα με την οθόνη μου, η οποία δεν έκανε record, το πάμε στον πρώτο που θα βάλει γκολ στο επόμενο αγώνα. Here's a chance to attack. A little too eager to get in behind the opposition, caught offside. Pardo again. To score! He's just reached it, the goalkeeper. It will be a corner. Here's the cross. Έτσι τον Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ. Έχουμε ερχεται λοιπόν τον Ολυμπιακό, ο οποίος κάπως έτσι βγάζει τον Παναθηναϊκό. Κάπως έτσι ο Ολυμπιακός καταφέρει να σβήσει τον Παναθηναϊκό και να περάσει στην επόμενη φάση με την ΑΕΚ. Άμα σας αρέσει, πατήστε ένα like, κάντε μια εγγραφή και George Pro. Like, subscribe και goodbye. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.